Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του αθλητισμού, φίλες και φίλοι του μπάσκετ, φίλες και φίλοι του Σπίτερ Μπασκετάκη, ημιτελική καλησπέρα όσον αφορά την Μάστερ από την Καμπριολέ Σονιγαρίνα, καθώς έχει ανέβει η θερμοκρασία και έχει ανέβει και η οροφή, ακολουθώντας τον ουρανό. Παρακολουθούμε τον δεύτερο μεγάλο ημιτελικό στο Final Four, το μεγαλύτερο παιχνίδι για την Summer Master μέχρι το επόμενο, μέχρι τον μεγάλο τελικό δηλαδή. Σαλονίκη και Hellas Legends διασταυρώνουν ταξίδι τους για πρώτη και τελευταία φορά για το καλοκαιρινό. Ο Βαγγελίδης έχει ξεκινήσει ως βασικός και παίρνει την πρώτη μπάλα και ήδη μετατρέπει σε assist 0-2. Είναι μόλις 8 παίκτες η διάθεσή τους οι Hellas Legends και μάλιστα ο Γιώργος Καραγκιαούρης στάθηκε στις ελλείψεις που έχουν. Για την συνέντευξη πριν από το παιχνίδι, όπως και στους θαυματισμούς από τους οποίους φέρνουν συγκεκριμένοι παίκτες των Legends. Βαγγελίδης δεν θα πάρει την μπάλα αυτή τη φορά. Μάστερ σας έκλεψε, ίσως έχει ξεκινήσει ως βασικός, σπανός μέχρι μέσα, αφήνει την μπάλα στο καλάθι, 2 όλα. Αυτό το καλάθι για τους Σαλονίκης λοιπόν είναι γεγονός. Βαντής, Κόμπλος, Μάστερ έτσι από την πλευρά. Θα μαρκάρει, Καραγκιαούρης, πήγε στην διεκδίκηση. Δυνάμινα παιδιά, δυνάμινα. Πήγε το rebound. Αλλά κατοχή είναι για τους Σαλονίκς. Ο Μάστεντζος το άλλαξε τρίβλινγκ, δίνει το παρόν και με την φανέλα του Σαλονίκς. Παρά το γεγονός ότι όχι μόνο κέρδισε τον τελικό θες στην Elite με τους Big Babes, όχι μόνο με αυτόν τον τρόπο, ήταν και ο Μπέτσον MVP. Ο Μάστεντζος για τρεις θα παίρνει στον Καραγκιαούρη, ο οποίος βγήκε αρκετά ψηλά για να μαρκάρει έξω από τη ρακέτα. Παρακόπλος στο rebound, ο Χαρατζής. Ο Χαρατζής αλλάζει κατεύθυνση, αλλάζει ταχύτητα. Ο Κόμπλος για 3, άστοχος της καθυστέρησης σηκωθεί για να πανηγυρίσει επιθετικό rebound όπως ο Βαγγελίδης και πάλι τελικός αποδέκτης. Μιας ωραίας πάσας και καλά αυτό το δείχνει. Πάλι 2-4. Δυνάμινα, δυνάμινα. Δύο καλάθια από τον ίδιο. Μιας Παντίκας. Πίσω αποκλείστηκε φωνάζοντας στο πανέλα των The Boys από τους Big Babes. Final Four. Μία ήττα, αλλά ακροσυντηρητή. Πήγε να κάνει μια κομπίνα εκεί πέρα, πήγε να εκμεύσει το φάουλ από τον Καλατζή. Ο Δημοκρατή σα δεν τα καταφέρε, δεν έβαλε ούτε το καλάθι. Κόμπλο. Καλατζή σου για 3. Τώρα σπανώσει και πάει πάνω το ψηλότερο αντίπαλο. Τον πήρε το σούτ όμω ο Καλατζή πάνω από αυτόν. Αλλά δεν μπήκε ούτε τώρα μέσα. Μαθέντο. Ο Φαντίκα έκανε μια προσπίση, παίρνει το σκρίνο των Στεριόγλου. Ένα ακόμα αλλαγέ τώρα και πολύ καλή άμυνα πάνω στην μπάλα. Πέφτει ο Αλεξανδρίδης, σπάει μέχρι μέσα, πέταξε την μπάλα, είναι άστοχο στο αμυντικό rebound από τον Γιώργο Παντικά. Αυτός ήταν αυτός υπέφερε από τραυματισμούς, σπάει μέχρι μέσα, πέρασε ένα μέσα από δύο παίκτες, πέφτοντας κάτω, όπα. Ναι, το καλάθι μετράει προφανώς, είναι δύση αλλαγή, ο Γιώργος Παντικάς έπεσε αρκετά άτσαλα. Πέφτει τέτος θα κάνει την εμφάνισή του. Στο παρκέ. Επομένως λίγο πιο πρόωρα, ο Γιώργος Παντίκας δεν έχει κάποιες ενεκλήσεις, ας αφήσουμε να μην είναι κάτι σοβαρό. Ο Κόμπλος. Καναντής Καραγκιαούρης τώρα σε μια ωραία spin move. Μπήκε το καλάθι! Αλλά δεν θα μετρήσει. Με 29 δεν μετράει. Χαμηλά το φάουλ. Που έχει χρωθεί στο Σεργιόγλου. Μέσα Ευαγγελίδη λέει ο Γιαχανετζής, Καραγκιαούρης τώρα πήγε να βγει το 1-2 στην τελικασία μεταξύ των δύο, δεν θα βγει τώρα 4-1-2 ενός πάρα πολύ δύσκολο το έργο του Αλεξανδρίδη, ο οποίος παραλίγο να κάνει και φάουλ, 6-4 πάρα πολλές πιθανότητες με το μέρος του Σαλονίκης, οι οποίοι έβγαλαν τον εφηβιασμό ο οποίος ολοκληρώθηκε με το καλάθι και παραλίγο το κλέψιμο και Γιαχανετζής την κρατεί πολύ κοντά στην κεντρική γραμμή. Πάσα Καραγκιαούρης ένα jump shot από αρκετά μακριά για τα δεδομένα ότι είναι άσχημα αμυντικό rebound εγώ. Μαστέντζος, ίσως παίξει με τον αδερφό του, θα του πασάρει, θα συγκρατήσει αυτό την μπάλα για την κατοχή. Εάν είχε πάρει σε πρώτη φάση ενδεχομένως να σούταρε κιόλας, να έχει στο ρεπερτοριό του. Μαστέντζος, στα 11 δευτερόλεπτα, θα της δίνει την πάσα στον Σπανό και έκοψε, θα πάρει το σούτ, είναι πάλι άσχημα. Η στοχή από την γραμμή των 6-25 δεν είναι με το μέρος των δύο ομάδων σε αυτά τα πρώτα 3,5 περίπου αγωνιστικά λεπτά. Ο Κόμπλος για 3 έπειτα από προτροπή. Ο Τσάλτη μισή κάθεται στον ελεγχό της εξέδρας. Επιθετικό rebound!
και φάουλ από τον Σαλκάντζο. Λιότερο αντίπαλο. Περισσότερο σε ρόλο. Όχι τόσο σε τρομετική διαφορά. Βαγγελίδης λοιπόν στις βολές. Μοναδικό σκόρερ των Legend μέχρι στιγμής. Άσαμε στην πρώτη βολή, έχει δικαίωμα για μία ακόμα. Έχει σκουφεί ο Άλεξ Ιωτρίδης από τον πάγκο. Ας όμως στήσει ο Βαγγελίδης αμυντικό rebound σπανός. Φτάξει τέτοιος. Χέρι με χέρι, δεν θα πάρει ακριβώς, αλλά θα πάει μπάλα στο Θωμά. Μας επίσης έχει κλειστεί από δύο κολλής και εκεί λέει ο Παράσχος διασπάσει την άμυνα των Legends. Αλλά ο Τέκος δεν ευστόχησε και Χαλατζής. Χαλατζής ωραία πάσα τον Βίδη ο οποίος ξαναπήρε από τον Καραγκιαούρη από εκεί που αστόχησε προηγουμένως ο συμπαίκτης του είναι άστοχος. Και αυτός με έρμπολα αλλά επιθετικό rebound από τον Ευαγγελίδη και καλάθι. Έξι όλα, σε ακολουθεί να είναι ο μοναδικός σκόρερ των Legends. Εντάξει τέντος. Μας τώρα θα παίξει πολύ καλή άμυνα για να δεις εξακολουθεί να τον πιέζει πάνω στην άμυνα, πάνω στην μπάλα. Ένα σκριν έπεσε κάτω για να δεις. Έχει μέσα πέρυσι ανάμεσα από δύο, τα έκανε όλα σωστά εκτός από το καλάθι ο Θωμάς τέντος. Δεν πήρε ούτε το φάουλ για να δεις. Κίνηση στην απέναντι πλευρά Αλεξανδρίδης. Κόμπλος, ρυψοκίνδυνη, αρκετά πάσα στη γωνία σου για τρεις, ούτε τώρα για να δεις. Μένουν στο τρίποντο οι δύο πάντες, αλλά δεν δικαιώνονται μέχρι στιγμής. Μετά είμαστε λοιπόν για τους Legends. Επιστρέφουμε πολύ λίγο. Είδατε μαζί μας. Έχουμε επιστρέψει λοιπόν στην Αρκαρίνα. Υπάρχει ένα μικρό κομφούζιο από τον πάγκο των Σαραμίξ για το ποιος θα περάσει εντός. Φυσικά η παρούσα πεντάδα στοιχίζει έπειτα από το Μάουτ. Μάθαμε ότι είχε βρεθεί ελεύθερος. Είδατε την σχετική έκφραση. Καθώς ούτε τώρα μπήκε το καλάθι. Ένα τζις γύρω από τον Μεγόβλο έξτρα πάσα στη γωνία. Σουτ για τρεις και επιτέλους για τους Legends στο καλάθι. 6-9. Κύριος Μεσανδίδη. Εντάξει τέντος. Δίκας Μίτρης έχει κάνει για εδώ στην εμφάνισή του στο παρκέ. Γιώργος Κορτίνα κάτσε στον πάγκο. Τρεις οι παίκτες στον πάγκο των Σαρανίκ Μεσανίκ που θα παίξουν λογικά που έχουν δικαίωμα. Σου για τρεις τέντος με ταμπλό από τη γωνία θέλει να απαντήσει. Είναι άστοχος σε θετικό rebound. Πανός δίπτωση άμυνα πάνω του. Έτσι ως πήγε να βάλει κάτι πολύ περίτεχνο. Πάσα στον Δημήτρη Παδίκα. Μάρα θα περάσει εκτός. Καλά τώρα, σε παρακαλώ, με προσβάλλεις. Καλά. Αν είναι δυνατόν. Τον ιατρίδη δεν ξέρουμε. Τον Μπέτσον MVP του τελικού στην Summer Elite. Τους πέρασε εντός. Τίγος έκατσε στον πάγκο και μάλιστα αλλαγή τώρα είπε ο Άλεξ Ιατρίδης. Φάνηκε ιδιαίτερα αποφασισμένος όταν το ανακοίνωσε στη γραμματεία. Ο Αγγελίδης στους ποιήσεις έβγαλε την πάση τελικά. Ο Κόμπλος. Στη γωνία για Χανατζής. Εντάξει τώρα λέει ο Παρακόπουλος, υπέροχη πάσα του Καραγκιαούρη και καλάθι από τον Ευαγγελίδη. Τρεις φίλοι στον πάγκο των Legends ξεσηκώνονται. 6-6 έχει γίνει 6-11-0-5 σερί των Legends σε ένα παιχνίδι με πολύ χαμηλό σκορ. Έχει πολύ αλλά αρκετά χαμηλό σκορ. Μαναζής συγκρατεί και έχασε προσωπή την ισορροπία του. Δεν βγήκε εκτός με την μπάλα, πρόλαβε να βγάλει την πάσα. Παρακόπουλος. Περιμένει στις συμπαίκτες και οι αντιπάλους. Ο Χαναντζής, πάλι ο Αλεξανδρίδης. Κίνηση τώρα ο Καραγκιαούρης. Είναι η δική του σειρά να πάρει την προσπάθεια. Δεν τα κατάφερε όμως. Ο Αλεξανδρίδης. Καλή άμυνα απέναντι του. Ο Αλεξανδρίδης δεν είναι η πρώτη φορά που ανεβαίνει ψηλά για να πιέσει εκτός ρακέτας ο Καραγκιαούρης. Πώς έκανε το φάουλ πέρα στον Αλεξανδρίδη και είναι το δεύτερο δικό του. Από τον πάγκο παρά στο σηκώνει τον Μπίσκα και ο ίδιος ο Καραγκιαούρης πέφτει προς τον πάγκο. Ίδια σκέψη με τον Παράσχο και τον Μπίσκα. Εντάξει τέτοιος. Άλεξ συνέβη στις πρόσθεσεις του μάχης μέσα στη ρακέτα. Λίγο σπαδίκα στο πέρα και πήρε γέρος 8-11. Ρόλε πάσα τελικά ο Αλεξανδρίδης, είχε χτιστεί καλά.
γνωστός για τις μάχες που δίνει μέσα στη ρακέτα. Και αυτός και ο Καραγιούρης από την έτερη πλευρά του Legends. Σουτιά 3 άστοχος και έκανε ζήσει επιθετικό rebound. Ο Ευαγγελίδης είναι και εκεί. Θα πετάξει την μπάλα όμως είναι άστοχος απέναντι στο φορικτό των Θεσσαλονίκης. Σουτιά 3 τώρα συγκίνηση στα 20 δευτερόλεπτα. Έστοχο αυτό το Ματέντσο. Φτάει τον ουρανό. Και πλέον όχι μόνο μεταφορικός και κυριολεκτικός. Ανοιχτή οροφή, τα είπαμε. Δεν ξαναλέμε. Μάλιστα και ο Μπίσκας θα περάσει για τους Legends. Καλατζής. Δημήτρης συγκυρίσει στα 6 δευτερόλεπτα. Θα σουτάρει. Δύσκολη προσπάθεια απέναντι στον Άλεξ Τρίδη. Πολύ δύσκολο έργο θα έχουν όσο βρίσκεται εντός παρκέ ο καλύτερος, ο πολυτιμότερος παίκτης με βάση rating του τελικού. Συμπιατρήσει εύκολος και πάλι θα μας έτσι. Κάτι είπε στον μπάζο των Legends. 14-11. Ανάβουν σιγά σιγά τα αίματα. 2-19 και τη λήξη της πρώτης περίοδου. Φαναντζής. Δημήτρης για 3 Μαρκόπουλος τώρα. Και αυτό μέσα από την πλευρά των Legends. 14 όλα. Μαθεντζούς. Μαθεντζούς για να δούμε. Για να δούμε θα προσπαθήσει να κλέψει λίγη δόξα από τον αδερφό του. Το τυμήν έχει βάλει πλάτη. Σε αντίπολο που δεν έπαιξε καλή άνεση για 3 στο Μαθεντζούς. Και έχει λυκαθεί από τις δύο παιδιούς προσπάθειες. Αλλά τώρα δεν δικαιώθηκε. Για να δεις. Σαντρίδης στη γωνία έχει βρεθεί ελεύθερος. Κορίδης, Αγγελίδης. Ωραία πάσα τώρα, άστοχος όμως. Από την ενεκτική φαινομενικά θέση ο Αλεξανδρίδης, αλλά υπάρχει επιθετικό rebound. Άστοχος, ο Κορίδης με τα μπλο. Παραλίγο υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη μάχη. Ο Αγγελίδης παίρνει το σκουπίδι των εισαγωγικών. Θα μάθετε τους επεθετικό αυτός μαζί με τον δικαιό του. Μέσα καλά του και πάρα σπανός. Ακούστε και κοιτάξτε πως κάνει ο Μαρτεντζός. Πάρα πολύ πληκτορική η προηγούμενη πάση. Στήθηκε και σφάουλ από πλευράς των Legends. Πολύ πολύ μεγάλες μάχες. Ίσκας περνάει εδώ για πρώτη φορά. Μαζί με τον Καραγιαούρη ίσως ξαναπερνάει. Ο Βαγγελίδης ο οποίος ήταν καταπληκτικός στο πρώτο. Μισό. Συνήθεια πολύ του Πανού. Επίσης παίκτης των The Boys. Ο Αλεξανδρίδης έχει περάσει επίσης στον πάγκο. Μαρκόπουλος. Κορίδης και πάλι Μαρκόπουλος έχει βρεθεί στον πια 3. Εύστοχος πήρε από τον Μπίσκο ο οποίος πήγε μέχρι μέσα. Αρκετοί παίκτες μέσα στην ρακέτα για τους Θεσσαλονίκης. Μία ακόμα απάντηση με άμεσο τρίπον. Στο έμεσο, πήγα να πνιγώ όλα καλά. Τσάκης δεν τότε. Με πέντε δευτερόλεπτα, μία άμυνα λέει είναι ο παράσκος από το Back to Legends. Μίσης Ροδίγας έκανε μία τρίπλα, το σκέφτηκε, το πήρε, είναι άστοχος και βρεθεί ελεύθερος και εξακολούθησε να είναι για αρκετή ώρα. Γεωρίς. Γάλλη πάσα πέρασε από δύο αντιπάλους. Καναντζής. Ίσκας έκανε μία προσπίση κι αυτός, ένα jump shot καθώς απελευθερώθηκε. Και ευστόχησε 17-19. Ανοίγουν οι ουρανοί σιγά σιγά και κυριολεκτικός και μεταφορικός. Οκ, έχει κουράσει αυτό το αστείο. Okay. Αλλά η στοχεία είναι με το μέρος των ομάδων κοντά στη λήξη της πρώτης περίοδου. 17-19. Τη μία πάσα του Άλεξ Τρίδη σωματικά ξαναπάρει από αυτόν. Άλεξ Τρίδη ο οποίος οργάνωσε την επίθεση, ξαναζήτησε επιθετικό φάουλ από τον Άλεξ Τρίδη. Μεγάλη δύναμη, αλλά τώρα δεν λειτουργήσε υπέρ του. Δευτερόλεπτα. Κορίδης. Είμαστε ο Μαρκόπουλος. Φαουλ από τον Ματέτσο και είχαν φαουλ όταν ήταν οι Θεσσαλονίκης και έχουν ακόμα 3 όλα. 7,5 δευτερόλεπτα. Ένα και ένα οι δύο ομάδες για την λήξη της πρώτης περίοδου. Κάνει μια προσπίση ο Μαρκόπουλος, έξτρα πάσα στη γωνία, υπέροχη πάσα για να ζήσει, είναι άστοχος όμως επειδή είναι κόρη φαουλ. Όχι, δεν κατάφερε να συγκρατήσει. Βίσκας, συνεπώς 1,8. Λογικά πράγματι, Αλεξανδρίδης θα πετάξει καθαρότητα. 17-19, τελικό σκορ πρώτης περίοδου. Πολύ πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. 86 λεπτά και πέμπτη περίοδος. Οκ. Επιστρέφουμε και πολύ λίγο, είναι μαζί μας. Έχουμε επιστρέψει λοιπόν
στην όχι πέμπτη περίοδο, στην δεύτερη περίοδο. Εντάξει, καταλαβαίνομαστε. It's ok. Ένα μικρό πρόβλημα με τον πίνακα. Δεν πτώμαστε καθόλου. Έχουμε εξελίξει την δεύτερη περίοδο, στην δεύτερη μεγάλη μη τελικού. Θετικό rebound. Όχι, δεν ξέρω, φτώχησε για τρεις. Πρώτη πίξη ήταν για τους Σαλονίκς. Συγχωρείτε να είναι η μπάλα για αυτούς. Εμείς συμμετείχαμε στην Πετάξη, την μπάλα στα 5 δευτερόλεπτα. Θετικό rebound και πάλι! Και καλά, δεν του πάνω. 19 όλα. Συλλήξη της πρώτης περίοδου 2 στα 13 και 3 στα 10 τρίποντα αντίστοιχα για Σαλονίκς και Legends. Ακόμπλος. Ακόμπλος χέρι με χέρι στον Χαρατζή και κάτι έλεγε ο Βαγγελίδης για το... την ενδεχόμενη αποχώρηση του Παρκόπουλου από το παρκέ να περάσει τον πάγκο. Θα πέσει κάτω, θα πάρει το επιθετικό rebound πεσμένος κάτω. Όντως ο Καραγκιαούρης και έπαιρνε και την πάσα και μπήκε για το καλάθι για τους Legends. Δύσκολη προσπάθεια από τον Καραγκιαούρη. Για τρεις εύκολα τώρα, Άλεξ Αντρίδης, ακούστε τι γίνεται από τον πάγκο του Σαλονίκη. Φυσικά ο Χωρίδης ακολουθούσε τη φάση προηγουμένως. 22-21. Κόπλος στέξει που έχει ανέβει ο Σταλός για να τον πιέσει και που ανεβαίνει και ο Καραγιώνης για να δώσει το screen. Στο διατρίσα από πολύ μακριά. Άσοχο τώρα ο Κόπλος. Σπατήκας. Σπατήκας ένα jump shoot άστοχο. Επιθετικό rebound Alex, ο οποίος κρατάει σταθερό. Σταλός από την γωνία στο διατρίς άστοχος. Χωρίζει το rebound. Πόπο. Ελαττήρια στα πόδια έχουν μπει και πνευματικά και σωματικά και εννοητικά και όπως γουστάρετε οι δύο ομάδες. Θα αφήνει την πάρα του καλάθι μια ακόμα γρήγορη επίθεση για τους Legends και φαούλ από τον Νέκη Χαναντζή στον Τέντσο. Παράσχος για πρώτη φορά εντός Μαρκόπουλος πράγματι στον Πάγκο. Άρασος και Χαναντζής θα παίξουν μαζί τώρα στην περίμετρο. Δημήτρης Πατήκας άστομος ο Ζάμπτος, αλλά επιθετικό rebound από τον Άλεξ, ο οποίος είναι και εκεί, αλλά και εκεί! Είναι και ο Χαναντζής και τώρα στο ανοιχτό εκεί με τον Καραγκιαούρης. Θα αφήσει την πάρα στο καλάθι. Όχι ο κατεξοχήν παίκτης που ξεκίνεται σε εκδιασμούς, αλλά αυτή τη στιγμή το έφερε εις πέρα στο διατρίς και πάλι τον Άλεξ και τρίτη αμυντικό rebound από τον Καραγκιαούρη. Άρασος, Χαναντζής. Παράσχος στη γωνία, σε ρόλο Stuttgart. Αν έχουμε καταλάβει σωστά, για Χαναντζής, ρόλο point guard. Θα είμαστε μέσα, υπέροχη πάσα και πάλι έκοψε ο Χωρίδης και πάλι πήρε και πάλι έβαλε το καλάθι και στο συν 5 η Legends. 22-27. Θα έχει τέτος. Δεν θυμάστε την πλήρα εκεί από τους Σαλονίκς μέχρι μέσα. Κίνδυνη προσπάθεια τρομακτική από τον Ανεξετρίδη, που έριξε κάτω τον Χωρίδη. Σε πέντε φάλους δεύτερο για δύο βολές. Ο Βαγγελίδης περνάει εδώ στη θέση του Καραγκιαούρη τώρα, ο οποίος δίνει τα συγχαρητήρια από τον πάγκο και από τον γιο του, μεταξύ άλλων. Παλός και Δημήτρης Παδίκας στον πάγκο. Άτομο στην πρώτη ο Άλεξ, έτσι και μόνο ακόμα. Σε Γιώργο και Θωμάς εδώ, Θωμάς και πάλι back to back. Στην περίοδο, τρίποντα. Το πίστεψε, δεν ήταν άπιστο το μας. Τα κακά αστεία δεν έχουν τελειωμό. 23-27. Για να δούμε αν θα έχει τελειωμό σύντομα το momentum που έχουν βρει σε άμυνα και σε επίδεση στις τελευταίες φάσεις οι Legends. Ρίδης, άλλαξε ταχύτητα, θα πάει μέχρι μέσα, καλάθι και φάουλ! Πήρε το φάουλ την κατάλληλη, την καταλληλότερη, τον καταλληλότερο στιγμή. Με το που απελευθερώθηκε. Στο πρώτο αντίπαλο. Μπορείς να δώσεις το λεγιά πάει μέχρι μέσα, υπέροχη κίνηση, υπέροχη ταχύτητα. Καλάθι. Λίξε, μπάλα περνάει εκτός. Και είναι για τους Σαλονίκς. Και η άμυνα. Τώρα μπήκε το προηγούμενο τον φαουλ.
Μέχρι μέσα είναι άσχημος ο Φαντίκας, πολλά χέρια, πάρα πολλά χέρια, τέσσερις παίκτες για το rebound. Τελικά ο Βαράσκος, ως πέμπτος. Στην Αναμπουγούλα ο Νίκος χάρηκε. Για να ζεις, έκανε μια προσπίση στον αέρα, έβγαλε την μπάστα στον διατρίπτο. Μεγάλη καμπή, εύκολος Μίσκας! 25-33 και στο σύν 8 οι Legends. Σαχιστέτζος. Φαίνονται κάπως προβληματισμένοι οι παίκτες των Θεσσαλονίκης. Παράσκος ανεβαίνει για να παίξει πολύ καλή άμυνα στο δωμάτιο Τέντζο, αλλά κάνει το φάουλ. Λευταία στιγμή, λίγο πριν αυτός αφήσει την μπάλα. Να δώσει τον παίκτη του. Για να δεις, περνάει και αυτός τον πάγκο. Ακόμπλος πάλι εντός. Πολλές ζυμώσεις. Παρά το γεγονός ότι ο πάγκος των Legends δεν είναι όσο πλήρης θα μπορούσε να είναι. Εάν τα πράγματα ήταν καλύτερα και πιο ευνοϊκά για τους τραυματίες, τους οποίους είμαστε τεραστικά. Για τρεις άσομες είμαστε ίσως και πάλι να μάθουμε στο κοινωνικό. Μπράβο, έλα, πάμε! Μας, θα έχει τώρα, πήρα από την επαναφορά. Μάθαμε ίσως από τη γωνία, περνάει τον Ράσκο να είναι μέσα, ψάχνει μια πάθα, έχει σταματήσει την τρίπλα. Δεύτερος Παντίκας του για τρεις άστοχος, πολύ ψηλά αμυντικό ριμπάντο από τον Ευαγγελίδη. Κόμπλος. Σλίπ πάνω, λέει ο Καραγιαούρης, το σύστημα το οποίο παίζουν all season long και στο winter. Οι Legends και... Οπ! Διαφυλλητικό φάουλ. Great σε αντιαφυλλητικό στην ίδια φάση με ρεφ. Στις σπέκτες. Μια παρατήρηση τον Κόμπλος τώρα στο γραμμή. Για να δούμε, 25-33 πλέον το σκορ. Δεν έχει μετρήσει η προσβολή. Τα πράγματα συνέβησαν έστωγος στην δεύτερο Μαρκόμπλος. Και πράγματι... Κόμπλος. Βαγγελίδης, μια διαθλητικό, δύο βολές, είναι για το χίλια τους Legends, κανονικά. Βράσκος, βράσκος στις προσποίησεις. Βαγγελίδης είναι ένα ποστάρι για να δούμε. 4 δευτερόλεπτα γύρισε, πάει μέχρι μέσα, είναι άσχημος. Γύρισε και προεκτηρώθηκε από τον Άλεξ, πάει και πάλι εκ νέου απέναντί του. Έξω την μπάλα από αυτόν, πήρε το ποιοτικό rebound. Άλεξ, καυστή πάσα ωραία. Έχεις κάνει μια προσποίηση, παρέμεινε πάνω του Φορίδης. Θεμάς. Ωραία, πάσα μέχρι μέσα, είναι άσχημος ο Άλεξ, την μπάλα στην τεράστια. Δεν κατάφερε ο Γιώργος Φαντίκας παρά την πολύ πολύ φιλότιμη προσπάθειά του να κρατήσει την μπάλα ζωντανή για την ομάδα του. Και αλλαγές και πάλι. Σάκησε στον πάγκο, Σπανός εντός. Και παράκτο στον πάγκο και Χαναζής εντός για Θεσσαλονίκη και Legends αντίστοιχα. Να δεις. Φορίδης, όπα! Κλέφτης από πίσω πήγε να γίνει ο Θωμάς και τα κατάφερε. Αλλά δεν κατάφερε να αποδράσει με τα κλοπημαία. Κατοχή είναι για τους Legends. Φορίδης. Φυσικάς, να δεις τώρα. Βαγγελίδης, χέρι με χέρι θα δώσει τα mind games μεταξύ Μαρκόπουλου και Πατίκα. Γιώργου. Περίπτως κρύα τον Ευαγγελίδη, για να δούμε αυτό που επιστρέψει την μπάλα. Νομίζω ότι πήγε να βγει το pick and roll, αλλά είχε κλειστεί ο Μωρίδης την μπάλα. Ο Ευαγγελίδης, sorry, η μπάλα έχει περάσει εκτός. Και είναι για τους Θεσσαλονίκης. Μάλιστα. 25-34. Μας έτσι κάνει τώρα την μπάλα.
Φρύδης απέναντι του. Τηγιόγλου. Πάλι ο Μάστερ δώσει πια 3, θέλει να βάλει ένα τέλος στο ρυθμό που έχουν οι Legends. Επιθετικό rebound, άλλο εξαρτήτης και πάλι κερδίζει το foul, δεν έβαλε το καλάθι. Ήταν ζωής εντός του Βίσκα. Έτσι ο Φάλης στην πρώτη. Έτσι ο Φάλης στην δεύτερη, 27-34. Η φορά πέσει στους 7. Καλατζής. Σιγά σιγά η νύχτα μας επισκέπτεται. Πάει μέχρι μέσα για Καλατζής. Πάρα πολύ δύσκολη προσπάθεια και φάουλ. Τότε Άλεξ Τετρίδη. Δεύτερο φάουλ του Άλεξ Τετρίδη. Τώρα έπαιξε στα πόδια ο Γιωχαναντζής. Έσαμε στην πρώτη. Νικήθηκε ο κύριος στο φορικό των Σαλονίκς και των Σαλονίκς σε αυτή τη φάση. 25-35 είχαμε δει τρίτο το στρωτό σημείο του σε αυτή τη φάση. Η βυσή ανάμεσα από δύο παίκτες, καλάθι και φάουλ! Δεν ξέρω πραγματικά. Για να δούμε σε ποιον έχει χρησιμοποιεί το φάουλ. Είναι το καλάθι. Το νούμερο 12. Στον Ευαγγελίδη έχει χρησιμοποιεί το φάουλ, μάλιστα. 29-35. Μια σε έξω λίγο ο Ραγιώρης. Από τον πάγκο πήγε το διευθυντικό rebound ο Γιώργος Πατήρας της άστοχης της βολής. Φορίδης. Ο Κόμπλος και πάλι Φορίδης από τη γωνία. Θα δείτε δευτερόλεπτα. Φορίδης. Πάλι ο Αλεξανδρίδης. Ο Αγγελίδης πάει μέχρι μέσα, είναι άστοχος και διευθυντικό φάουλ. Έλα, time out, που έχει χτίσει ο Καρατζιούρης. Δεν υπάρχει τελικά. Δεν υπάρχουν βόλες, ναι, σωστά. Ωραίο χρώμα. Του ουρανού. Ωραίο χρώμα και του δεύτερου με τελικό παρόλα αυτά. Γιόγλου. Γιατί παρόλα αυτά, δεν... Δεν θα μπορούσε το ένα να δει το άλλο. Τέλος πάντων, έσοδος στη δεύτερη βολή στο Γιόγλου. 35, και αυτό βάζει μια βολή. Για να δεις Spain έχω την εντύπωση που λέει ο Καραγιαούρης. Spain play, για να δούμε. Για να δεις πάει μέχρι μέσα για... No screen. Και καλάθι από τον Γιαχανατζή. Μας. Επέναντι του Χωρίδης, ωραία τρίπλα, πάει μέχρι μέσα και ο Ευαγγελίδης πήγε για βοήθεια επιθετικό rebound και καλάθι από τον Αλεξία Τρίδη. Να μην είναι κάτι σοβαρό ούτε γι' αυτό. Ο Γιώργος Παντίκας έχει επανέλθει δόση έπειτα από τον τραυματισμό του. Καρατζαούρης περάσει εδώ και δεν θέλει να χάσει χρόνο. Υπέροχη πάσα και πάλι στον Γιαχανατζή, ο οποίος πάλι επελάβει μέσα στην αντίπαλη ρακέτα και κάνει κάτι καλό αφήνοντας την μπάρα στο καλάθι. 32-39. Περάσει 7. Το 12 αυτό πια τρεις από πολύ μακριά με ταμπλό! Απέναντι στον Αλεξανδρίδη, 35-39.
Ένα θα κοπεί ο Δίχας, ο μπασκετικός Δίχας εντός εισαγωγικών. Τον αντιπάλων του... Χαρατζής. Άντε δεν νομίζω. Δεν μασάει καμία από τις δύο ομάδες. Μιλήσουμε και λίγο με slang σου για τρεις. Θέλει να απαντήσει και το κάνει ο Χαρατζής. Παίρνω στο screen ψηλά από τον Καραντζαούρη. 35-42 και φορά και πάλι στους 7. Τόνος Παντίκας. 2-20 πια για τη λήξη της δεύτερης περίοδου. Ένα ακόμα φάουλ έχουν να δώσουμε οι Θεσσαλονίκη. Δεν έχουμε κανένα φάουλ να δώσουμε οι... Αλλαγή. Μόλις θα δώσουμε πάλι στη γραμμή των τρεμβολών. Λήξης Παντίκας θα περάσει εντός του Σεργιόγλου. Πρώτη βολή, 36-42. Εσόχος στη δεύτερη, 42. Κορίδης. Το Γιώργο είπε στην παίκτη του να προσέγει για τρίποδο. Γκόμπλος. Και Χαλατζής πάει πολύ ψηλά για να πιέσει ο Θωμάς. Καστή πάσα υπέρχει και μία ακόμα από τον Φορίδη στον Καραντζαούρη και βήματα. Το Καραντζαούρη που σηκώνει το χέρι, κρίμα για τους Legends. Ήταν μια πολύ ωραία συνεργασία, ενδεχομένως overpassing, ίσως να μην χρειαζόταν η πάσα του Καραντζαούρη. Όμως και να έχει είναι μπροστά ακόμα με 5 πόντους οι Legends. Και ένας Παντίκας. Μύθιξ τώρα στα 12. Laser πάσα, δεν θα περάσει τώρα μέσα στο σπανό, έκλεψε ο Φορίδης. Ο Φορίδης πάει μέχρι μέσα, στέκεται και ξελεί, έβαλε πλάτη στο προσωπικό του αντίπαλο και στόχισε 37-44. Σκόνες από τους μικρούς φίλους των Legends. Το Μάσης για 3 έχει πάρει φωτιά, έχει πάρει φωτιά, λέγεται 40-44. Ένα φάουλ έχουμε, ένα φάουλ. Και ένα φάουλ έχουμε, λέει ο Νούνου, πολύ σωστά. Θα να ζεις. Στη πάσα Καραντζαούρης πέρασε από 2 ανάμεσα και έγινε το φάουλ αυτή τη φορά. Αυτό θα στάρει, αυτό θα στάρει. Τον Δημήτρη Παντίκα. Εγώ ένα δεν έχω. Παίρνει τον χρόνο του ως συνήθως. Με τον δεύτερο. Πάλι διαφορά στους πέντε. Δεν ξέρω. Ρεφ, τι πήγες πιο νωρίς μέσα στο γραφιστό. Κατοχή είναι για τους Σαλονίκς. Να μπει και εντός. Μάσο. Λέγει τον Άλεξ που μπορεί στο screen. Πράγματι αυτό συμβαίνει σε 2-3 και πάλι πίσω από αυτό είναι άσχημα. Θα μας πάει είναι επιθετικό rebound. Άλεξ. Μας και πάλι για 2 πήγε αυτή τη φορά απέναντι σε ψηλότερο στο Μαρκόπουλο. Είναι άσχημα. Και θα ραντζείς. Θα ραντζείς. Καστή πάσα. Λίγο πιο δυνατή δεν φάση από ό,τι θα χρειαζόταν στον Αλεξανδρίδης. Καστή πάσα και πάλι Φορίδης σε αυτή η φάση. Εμπνέει και τα ζητήματα και επιφωνήματα από τον πάγκο των Legends. Μια πάρα πολύ εντυπωσιακή φάση για το σπανό, αλλά δεν βγαίνει η φάση, βγαίνει η άμυνα για τους Legends. Time out που έχει ζητήσει ο Παράσχος. 41 δευτερόλεπτα. Τρίτη λήξη του πρώτου μισού, επιστρέφουμε σε πολύ λίγο το momentum. Λέει Legends, βγήκε και η άμυνα. Επίθεση με εντυπωσιακό τρόπο και άμυνα με εντυπωσιακό τρόπο. Συν κατοχή, επιστρέφουμε σε πολύ λίγο για την συνέχεια η οποία προμηνύεται άκρως απολαυστική. Μείνετε μαζί μας. Έχουμε επιστρέψει λοιπόν στο Σάντε Χαρίνα. Το οποίο όσο περνάει η ώρα γίνεται όλο ένα και πιο σκοτεινή. Στο 54 πλέον. Όταν αρχίζει και ο μεγάλος τελικός development. Μιλάμε για Χαναντζής, στα 12 δευτερόλεπτα. Χαναντζής πάει μέχρι μέσα και πάλι βρέθηκε ελεύθερο και πάλι πάει να το εκμεταλλευτεί. Είναι άσχημος όμως τώρα, δύο παίκτες στο Legends κάτω. Συγχωρείτε ο Αλεξανδρίδης και Χαναντζής. Η αμερική ισορροπία η οποία καλύπτεται με κάποιο τρόπο από τους λιγότερους Legends.
Μέτζελ για τρεις όμως από την άλλη. Καλέσει και από τη μία πλευρά, δεν καλέσει και από την άλλη. Μισμάτς. Αμυντική ισορροπία και ελεύθερος Πανάς εκτελεί και μήνες στο Κοσμίσκα. Σκαστή πάσα, κάνει μια προσπίση κρατώντας σταθερό απέναντι στον Άλεξ Γιατρίδη. Καλάθι και φάουλ από το Φορίδη και αυτό το φάουλ μόλις τώρα στα 0,8 που εκμεύσε ο Φορίδης. Φορίδης ενδεχομένως να είναι πιο σημαντικό από το καλάθι και φάουλ, καθώς είναι το τρίτο του Άλεξ Γιατρίδη. Μίτσο, βόρο το 5 πόντο, δεν είπες κάτι. Μίτσο, ο Γιατρίδης τρίτο. Πράγματι, οκ, ήθελα να το επιβεβαιώσω, απλά για να σιγουρευτούμε. Πράγματι, τρίτο του Άλεξ. Πέντε φορές. 43-50 και αυτό λογικά εκτός συγκλονιστικής εξελίξεως θα είναι το τελικό σκορ. Και πράγματι αυτό είναι το τελικό σκορ του πρώτου μισού. 43-50, οι ομάδες που θέλησαμε αρκετά νοθρά όσον αφορά το σκοράρισμα. Όχι όμως όσον αφορά το playstyle τους. Απλώς η ευτυχία δεν ήταν με το μέρος τους, κυρίως από την γραμμή των 6-75 και κυνηγούσαν αρκετά τρίποντα. Επιστρέφουμε λοιπόν σε πολύ λίγο για την επανέναρξη του παιχνιδιού, για την έναρξη της τρίτης περιόδου του δεύτερου μισού. Υπενθυμίζουμε όποια ομάδα πάρει τη νίκη θα πάρει μαζί και την πρόκληση για να αντιμετωπίσει τους West Brothers στον μεγάλο τελικό, ο οποίος θα είναι και το τελευταίο παιχνίδι της σεζόν για το Βασιλιά Θεσσαλονίκη και για φέτος. Μια χρονιά πραγματικά ασύλληπτης έντασης, ένα ασύλληπτο ταξίδι θα φτάσει στο τέλος του. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο, μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στη Σόνικα Αρίνα. 43-50 το σκορ. Κατρώθηκαν πίσω για τις κόκκινες επί. Συνέχασαν. Τι ήθελα να το πω, τους μάτιαξα ενδεχομένως. Τσαρονίκης έκλειψαν. Πιθανώς. Γιώργος Παντίγας, οι δύο ομάδες είχαν αρκετά μεγάλο χρόνο να ξεκουραστούν στην Αναπαυλά. Γιώργος Παντίγας. Άλεξ στα 7, Σπανός για 3 από τη γωνία. Άσκοπος και το rebound από τον Άλεξ. Άλεξ με τον Γιώργος Παντίγα. Μιλάμε δύο παίκτες πάνω και έκανε τελικά ο Φορίδης. Πάνε τώρα την μπάλα. Μέσα. Τώρα λίγο καλά το και φάουλ. Αλλάζει ταχύτητα, πάει μέχρι μέσα, παίρνει παραμάζωμα το Φορίδη, επιθετικό rebound από τον ίδιο, η μπάλα δεν θα το κάνει το χαρτίρι ούτε τώρα. Άλεξ, παίρνει rebound και μαζί το foul, ξεκολουθεί να παίζει έχοντας 3. Two free throws, πολύ σωστά, από την Γαμαρία. Ο οποίος τεχνικά έχει έρθει από τον πάγκο. Στην δεύτερη καρδιόλου στο rebound. Κόμπλος. Στην δεύτερη γωνία. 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 Σε δύο παίκτες, είναι το πλέον πόδιο του μαθητός. Για να δεις πάει μέχρι μέσα. Αλεξανδρίδης για τρεις άστοχος. Θετικό ρεμπάουντ και πάλι από την Καναδί. Παίζει κάτω παίκτες και κάνει βήματα. Κάνε το Σαλονίκης, ο Σαλονίκης έκανε βήματα προηγουμένως. Είναι θετικό ρεμπάουντ, ο κοντύτερος παίκτης στην πεντάδα αυτή τη στιγμή. Μιλς Λέτζεντς ο Καναδής. Thank you.
Άλεξε με τον Άλεξ να κατεβάσει την επίθεση του Σαλονίκη. Ένα screen για να βγάλει pick and roll τον Τέγο. Ποιος παίζει μαζί με τον Άλεξ Ατρίβιο. Καλή πάσα, Εξατρίδης, έξω πάσα στη γωνία σου για τρεις άστοχος. Ο Τέγος στήριγμα και πάλι. Θα μπήκε ο Δήσος με τον Ματόπουλο. Και ο Πρωτογερόπουλος για τους Legends. Είστε με κράνος πριν. Όχι. Όλα καλά. Όπως είχα μια φιγούρα με κράνος και λέω πως είναι αυτός. Και μετά το βλέπω εκεί πέρα. Όχι. Όλα καλά. 44-51. Είσαι μέσα ωραία πάσα με περιστροφή του Γιώργου Μπατίκα. Τζάμψου τέξτε από τον Τέγο. Ενδεχομένως όλοι οι παίκτες να χρειαστούν κράνος παρ' όλα αυτά. Γιατί το παιχνίδι έχει γίνει αρκετά φυσικάλ. Βρίσκας μέχρι μέσα. Είναι άστοχος ο αμυντικός ριμπάντος. Να περάσει ο Θεμάς στο κέντρο. Αλεξανδρίδης και φάουρ από τον Τέγο. Τέλος. Έτσι ωραία πάσα, τι καλά το χωρίδι. Αλεξανδρίδης έδωσε το σκριν ψηλά. Και βρισμός τώρα από το μάγκο του Σαλονίκη, ο οποίος βρίσκονται και πάλι πίσω με 7 κυνηγούν στο σκόρ για πολύ πολύ μεγάλο χρόνο, χρονικό διάστημα του παιχνιδιού. Βρίσκονται από τη γωνία σου για 3, άστοχος. Βρίσκονται από τον Γερόπουλος, κάνει κάποιες διατάσεις. Και θα περάσει εντός. Βρίσκας, είναι το χωρίδι. Καραγιώλη γυρίζει, σκίζει ωραία πάσα, πολλαπλούς πίσες, παραλίγο χαλάσει και φόρο το φορίδι πάλι από τις δύο βολές. Γιούρι θα περάσει τον μπαγκ, όπα. Δύο μπουκάλια πάνω του. Μέσα στην πρώτη φορά ο Χωρίδης. Είναι μετά στην παγκοτή ο Χωρίδης. Στην πρώτη φάση. Στο 46-55. Με φορά αγγίζει τους 10 πόντους. Άρα δεν τους φτάνει. Τέγος για 3. Έστοχος! Απέριξε τον Καραγιαούρη. Πάλι είχε βγει εκτός ρακέτας για να παρκάρει σούβερα στην περιφέρεια. Χαρατζής. Αμύβης. Μια δεν θα περάσει και πάλι το δεξιμήριο από Χωρίδη. Τώρα κέντρο κοντά, φάουλ. 23 Χωρίδης. Μάτσες στην παραφορά. Ποδίγας. Είναι πάσα στην πρίγκη στον Εσπανό, ο οποίος πάει μέχρι μέσα. Τέγος. Στα 11, στη γωνία τώρα είναι η σειρά του Άλεξ να βγει εκτός τριπόντου. Άλλη μπάλα για σειρά σε αυτού να βγει εντός καλαθιού. 52-55, διαφορά από το σύν 9. Έχει πέσει στο σύν 3 μόλις για τους Λέντες. 2 τρίποντα και κλέψιμο και πριν καν ολοκληρωθεί η υπέροχη φάση για τους Σαλονίκης. Έχει ζητήσει το υπόλοιπο του Καλιαούρης και ο Παράσκος έπειτα από το καλάθι. Το 0 σερί για τους Σαλονίκης, άκρως εντυπωσιακό. Μέσα σε μόλις τέτοιες φάσεις. Στρέφουμε σε πολύ λίγο, 6-18 για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν για μια ακόμα φορά έπειτα από το time out που κάλεσαν οι Legends. Έπειτα και έπειτα από αυτό προφανώς για να δούμε τι καινούργιο θα ψάξουν να βρούνε. Φαίνεται να έχουν αναθεωρήσει πάνω από αυτά. Η deflection λάθος και πάλι έχουμε προφανώς. Παντήκας, θα είναι μέχρι μέσα. Καλάθι και φάουλ μπροστά η Σαλονίκη.
κρυθεί το φάουλ και η σειρά του Μαρκόπουλου να περάσει εντός. Είναι σε αλλαγή, μπαίνει. Θα μου δείτε πως έκανε το φάουλ πριν εκτός. Ο Γιώργης αναλύει να γίνει μεγάλο λάθος στην επαναφορά. Θα δείξετε στις εκδόσεις να κλέψει για να δει συγκράτησε. 2-55, 46-55, ναι. 57-55. 11-0 το σερί των Θεσσαλονίκης, το οποίο θα διακοπεί καθώς ο Καραγιαούρης πήρε και πέρασε μέσα από 2 ανάμεσα από Τέχο και από Σπανό. 5-36 για τη λήξη της 4ης περίοδου. Σποντίγας, επίσης τον Άλεξ. Παίρνει ένα σκρίνα από τον Σπανό σου για 3 πίσω. Αυτό είναι άστοχος στη βάση του Σιδέριου, παίρνει την κρίτα ο Χωρίδης. Κόμπλος. Το μικρό rebound του G3 με πολύ μεγάλη καμπύλη είναι άστοχος το μικρό rebound από τον Άλεξ. Ο Δίγας πάει μέχρι μέσα στο σερβιρ την πάση του καλάθι και είναι έστοχος, πέρασε 2 αντιπάλους και βρεθεί στη γωνία ο Σπανός και ζήτησε για να σουτάρει για 3 αλλά κάτι τέτοιο δεν συνέβη. Μαρκόπουλος πάει στη γωνία του G3, είναι χειριά του για Χανατζή. Αν είναι λέει και αυτός έστοχος, 59-60. Δίκας. Γύρισε ωραία ρόλα, ρε, υπέροχα, είναι άστοχος. Θα σμπρώξει την μπάλα μας ο Γαρίδης. Εκεί που είναι συμπαίκτης του, Χωρίδης. Γύρισε πάσα για να γύρισε στο 15. Οπ, αυτή πάσα για πόδι. Είναι κόμπη και από πόδι. Πόδι. Τέσσερα δευτερόλεπτα. Γκόμπλος το σκαμπίλι στην μπάλα και πάλι πόδι από τον Τέχο. Ποδοσφαιράκι loading που φέρεται, τα κάνουμε και καινούργια λίγα. Αυτό ήταν μέσα στο παίκτη. Το μάθησε στο μπάγκο, Σάκης έντος στην θέση του. Μια 14 για τους Legends. Και πάλι ο Γκόμπλος είναι παραφορά για αυτούς. Χωρίδης. Βίσκας, ο Βαγγελίδης είναι έτσι που περάσει. Εντός, φαίνεται με... Πάμε! Έξτρα πάσα στη γωνία από Μίσκα στον Μαρκόπουλο, είναι άσχημα στο μπλοκάρι εντός εισαγωγικών, επιθετικό rebound! Χωρίς να έκανε μειωθεί ο χρόνος της επίθεσης. Ο Χαρατζής στόχισε. Πήρε και πάλι το επιθετικό rebound, αλλά εάν το πρώτο... Στο πρώτο είχε ανανεωθεί ο χρόνος, μπορείς να είχε μία ακόμα προσπάθεια. Το Garton Legends, κάτι που δεν συνέβη. Ο Βαγγελίδης περνάει στην μπάκρο για Βαγγελίδη στη θέση του. Εντός. Σπανός. Ποντίγας στα 15. Σπανός τέλος στην μπάλα, τέλος και κάτι σαν επιλογή. Ξαναφύρε στη γωνία. Είναι μέχρι μέσα ωραία πάσα. Συγκλησία από 3 παίκτες πρωτού βγάλει την πάσα στον Πατίκα. Στεριόγλου. Και πριν έρθει το τρίποντο από τον πρώτο, 62-60. Γκούμπλου. Βίσκα στη γωνία του Χαλαντζής, έκανε μια προσπίση. Χωρίς να κάνει τρίπλα, χωρίς να κάνει πάσα στο για 3 απέναντι στο Γιάννο Πατίκα, με θετικό rebound τον Βίσκα. Γκούμπλος. Μια προσπίση ο Χωρίδης, πέρασε έναν, πέρασε δύο, πάει μέχρι μέσα, είναι άστοχος. Τέγος. Πανός, στέγεται με το ένα χέρι, με πολύ μεγάλο άλμα. 64-60. Το momentum έχει έρθει τούμπα. Ένα παιχνίδι στο οποίο ήταν πολύ κοντά στην τρίτη περίοδο να βρεθούν μπροστά με 10 πόντους με διψήφιο η Legend. Βαγγελίδης. Βαγγελίδης ζήτησε Μαρκόπουλος που μάθησε να ζητάει όταν δεν ήταν πια ελεύθερος. Με τον Σαϊκτέντο. Πάει μέχρι μέσα η πέρα. Η κίνηση ανάποδο λέει από το Χωρίδη. 64-62. 21 φωνάζει ο Καραγιαούρης πολλές φορές. Εντάξει τέτοιος, για 3 άστοχος, πάρα πολύ ψηλά ο Γιώργος Πατίκας. Θα βγάλει την πάσα, έχει από 2, τέτοιος. Λέγου γύρισε και με τη μία, είναι άστοχος. Φυσικά. Κόμπλος. Φυσικά. Αγγελίδης. Αγγελίδης.
7-4. Πάλι Μίσκας. Τα 5 δευτερόλεπτα παίρνει την επιλογή στη διά 3 πίσω από αυτήν. Είναι άστοχος. Θα έχει στείλει το rebound. Στα 20. Μίσκας μέσα. Πάσα η οποία θα περάσει στο σπανό με κάποιο τρόπο. Ενδεχομένως να μην ήταν αυτός ο τελικός επίδοτος που αποδέχεις. Αλλά υπάρχει επιθετικό rebound από τον Ευθυνόμου. Έχει πέσει κάτω Μίσκας. Ξανά επιθετικό rebound και καλάθι. 66-62. Σχεδόν άπαντες όρθιοι από τον πάγκο των Θεσσαλονίκης. Για μία ακόμα φορά, συν μία συμπληρωματική βολή στην προσπάθειά του. Τρίτο το 17, η γραμματεία. Ένα πολύ βολή του Δημήτρης Φαδίγας, Μίντσος από τη γωνία, Τέγος. Βαλός, στο 13 και πάλι Τέτσος. Θα αρχίσει στην weak side, μια κίνηση που του αρέσει. Συνδιά 3, Τέγος εύστοχος. Τώρα και Τέτσος έχει το playmaking μέσα του. Συνδιά 9-4. Play που βγάζει ο ίδιος πολλαπλούς συμπαίκτες του και με τη φανέλα των Θεσσαλονίκης αλλά και με τη φανέλα των The Boys. Ψηλή πάνω και το Γερόπλος είναι το σπίτι στο Παγκόπουλο. Ποιος πάει με μέσα ακόμη κι όμως από το σπανό. Χωρίδης. Πάλι Μαρκόπουλος στο 4 δευτερόλεπτα πέρα στο σπανό. Ποιος παίζει υποδειγματική άμυνα. Θα πετάξει την μπάλα πάνω σε αυτόν όμως. Μαρκόπουλος. Γάλλη πάσα σπανός. Συγκριτήριο. Θα ψηλώ στον Σαλανίξ από τον Τέντσο. Χωρί μπάουν τελικά από τον Γερόπλο. Λάθος πάσα αλλά δεν μας δείσει κατά την κατοχή. Την μπάλα εντός. Τέντος είχε προηγουμένως ότι έχει το playmaking μέσα του. Τέντος και με το βίντεο είπαμε έβγαλε την μακρινή πάσα. Κόμπλος, την παραφορά και Χαναντζής. 20 δευτερόλεπτα από τα 30 είναι για τους Legends. Βρίσκονται πλέον πίσω με 5. Πέμπτο σερί, Final Four. Την ομάδα που είχε φτάσει και στα 3 Final Four πέρσι. Την κόρη μπαουν μόνο φάλ τώρα αυτή τη φορά στον Ευαγγελίδη, ο οποίος φαίνεται να έχει... Αλλαγή τον Ευαγγελίδη δεν μπορεί. Αλλαγή και μπορεί να το πατήσει. Θυμίζουμε πέρσι Final Four και στο κύπελο και στη Master και για τους Legends και στη Winter Elite branded ως Lethal Pistols αλλά το ίδιο roster επί της ουσίας Μίσκας περνάει εντός Βαγγελίδης στον Φαγκό Μίσκας θα εκτελέσει πολλές Να δείτε τι είναι αυτό εδώ, τη γραμματεία. Μια αλλαγή.
Όχι, μα γίνεται αλλαγή γιατί στο τόπο το χτυπάει ο μας. Όχι για όλους. Βάλε το πόδι στα μακάβια πίτσια. Τελικά μπίσκας εκτελειβολές. Κόμπλος του Βαγγελίδης φέρα στον πάγκο. Νιώρισε μπίσκας του. Ελληνικά το γέρο, αλλά τα... Δεν πρέπει να πω. Άλλος ήταν, όχι. Δεν πρέπει να πω. Σκασέτσοβος στη δεύτερη. Σίδε νέξτε έξι. Όχι φάουλ! Φάουλ λέει από τον πάγκο ο Βαράσκος. Έστεντζος. Μπίτς Φατίκας τώρα στα 7. Πέραντι του Μπίσκας παίζει ένας για λίγη ώρα. Άστοχος ο Δέγος απέναντι στον Καρτζαούρη. Δεν καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα εντός ο Θεός. Παίκτης φωνάζει Μπίτς Φατίκας 0,4. 0,8 ήταν προηγούμενης περίοδου. 0,4 στο ακριβώς μισό. Τελικό σκορ λοιπόν, τρίτης περίοδου, η πέμπτης θα έπρεπε να πούμε. 69-66, στάμε τρεις Θεσσαλονίκη, οι οποίοι είχαν βρεθεί πίσω ακόμα και με 9. Στο λένε ότι ουσιακότατα 11-0 σερί και θα ήθελαν έτσι να φέρουν το momentum με το μέρος τους. Συμπιστρέφουμε σε πολύ λίγο για τη συνέχεια η οποία προμηνύεται θρυλική στην τέταρτη περίοδο. Μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν, τελευταία περίοδος στον δεύτερο ημιτελικό της Summer Master 2023-2024. Είναι γεγονός. Θεσσαλονίκη 69, Αχιέλος Legends 66, έναρξης τέταρτης και τελευταίας περίοδου της κανονικής περίοδου. Τότε κατοχή είναι για Θεσσαλονίκη. Ζάκης Τέντζος. Αν θέλει να γυρίσει, έχει κερδίσει το φόρο από τον Γιουργυρόπουλο. Πραγματικά υπήρχε μισμάτς, το γυρίσει και άμεσα και έκανε το φάουλο από τον Legends. Δεν παραφορά από κάτω. Εγώ. Πάλι γιατί ο Πατήκας γύρισε. Την πρώτη φορά που κάνει αυτή την κίνηση. Το fade away είναι άστοχος όπως τώρα. Πολύ δύσκολο. Καλατζής χαμηλώνει το κέντρο του βάρους. Ωραία πάσα το Φορίδη και πάλι ο Φορίδης. Τελικός αποδέκτης ενός εντυπωσιακού play. 69-68. Πρώτο σκόρ για την τέταρτη περίοδο είναι για τους Legends. Ο Φατίκας συγκρατεί ότι έχουν συγκριστεί από 2 πέρα του Καραντζόρι, ο οποίος έπαιξε καλή άμυνα χωρίς φάουλ. 71-68. Ο οποίος ελπίζουμε να διατηρήσει τον μπροστά του. Οπότε είναι 70. Θα ανοιχτώ το τερματικό δικαίωση των... Λίγος. Στην ουσία από δύο πολύ ωραία παράμεσα έβγαλε την πάσα Πατήκας στο σπανό.
73-70. Σαμίδης. Ο Καραζής πάει μέχρι μέσα, σκαστή πάσα. Ο Γιαρούς έχει κάνει βήματα και πάλι. Επίσης το κορδί του, το κορδί του δυναμικά στη φάση. Αλλά βήματα. Έχουν έρθει οι παίκτες με τα λεγόμενα γκρουπάκια εκεί από τον αγώνα μας. Συνεπώς έχουμε και κοινό αυτή τη στιγμή. Ο Σαντίκας πάει μέχρι μέσα. Μπήκε το καλάθι. Δεν πήρε το φάουλο από τον Αλεξανδρίδη. Θα μας δεις. Γάλλη πάσα στον Φορίδη και πάλι ανάποδο, λέει από τον Φορίδη. Έχει γίνει πάρα πολλές φορές πλέον. Μεγάλη πάσα δεν θα περάσει από τον τέτοιο στον Ισπανό. Ένα play που έχουν βγάλει πολλές φορές και πάρα πολύ εντυπωσιακά οι δυο τους στο Winter. Σαντρίδης, είναι μια προσπίση για Καρατζής. Σέκλει τους προηγουμένους και πάει μέχρι μέσα ο Σαντρίδης και είναι η δική του σειρά που βάλει το κορμί του για να εκμεταλλευτεί την κατάσταση με αυτό. 75-74 και πάλι κλέψιμο από τον Καρατζή, το οποίο δεν κρατάει πολύ όμως, επέστρεψε την μπάρα στον Τέντζο. Άλεξ. Σε κάνει μια προσπίση απέναντι του ο Πιντυρόπουλος και πάλι και υπάρχει φάουλ από τον Καρατζή ή από τον Πιντυρόπουλο. Ένα από τους δύο πρέπει να είναι. Στο Γιαχανατζή, ναι, το φάουλ. Αναστή. Αυτός που είναι. Αυτός που είναι, λέω. Είμαστε μέσα στον πάγκο Κολοβός για πρώτη φορά στο παρτίζ στην τέταρτη περίοδο στα 7.23. Πάει μέσα ο Σάχης Τέντζος, έκανε μια προσπίση για πάσα. Τελείωσε μόνο στο τη φάση τώρα και Κολοβός με πολύ φρέσκα πόδια και φρέσκο μυαλό, λέει η λογική. Θα παίξει μαζί με Σπανό και με Άλεξη Αθρίδη, πολύ ψηλό σχήμα των Θεσσαλονίκς. Ο Σάχης Τέντζος στο 1 και Δημήτρη Πρατήκα στο 2, λέει η λογική. Σε 3 από τη γωνία, είναι άτομο που καταφύγαμε την κόρη από τον Σπανικά. Ο οποίος έκανε την μπάλα από τον Φορίδη. Καρατζαούρης μέχρι μέσα, την αφήνει στο καλάθι. 77-76, δεν τα παρατούν οι Legends. Προβός. Μέσα, αφήνει την μπάλα στο καλάθι, Άλεξ. Μέσα, έχουμε και μέσα καλύβι. Καλύβι. Έχει. Για να δει. Θα είναι πάσα ωραία τώρα μέχρι μέσα. Και πάλι ο Καρατζαούρης. 99-98. Προφανώς και ο Σαμπόνης. Από το χειμερινό. Το λένε τον Βίσορς. Το Βος. Θα μας γυρίζει διαφόρα από τον Καρατζαούρη. Από τον πάγκο των Σαλονίκς. Καλάθι και φάουλ από τον Παντικά. Παντικάς και μία βολή. Είναι πλέον πολύ ψηλό σκορ. Μπορεί να φτάσει και τους 90 πόντους και τις δύο ομάδες. Δεν βλέπω να συμβαίνει. Ο Αλεξανδρίδης έχει βάλει πλάτη σε καυτή πάση στον Πρωτογερόπουλο, αλλά έχει προηγηθεί φάουλ από τον Ματέντζο. Τρίτο και για αυτόν. Σιγά σιγά παίκτες έχουν γίνει με φάουλ. Γιούρης. Σοδίδης ούτε για 3-4 γόσα, αλλά είναι για 2 τελικά. Σοδίδη για 3-4 γόσα, αλλά είναι για 2. Σαν πολιτικός ακούστηκα. Που το ένα σημαίνει κάτι άλλο. Anyways, δεν τόσο. Μίτσο Φατίκας. Για 3 άστοχος ο Κολοβός, επιθετικό rebound σπανός. Πάλι θα μας τέτοιος για 3, επιμένει, είναι άστοχος, μάλλον πήγε και πήγε. Ισαμβρίδης. Εγκαλατζής. Ένας πήγε το κλέτσιμο, θα μας τέτοιος συγκρατεί προς τη μήνυα για να γραμμίσει το μέρος του σπανό. Τελικά η μπάλα κλάπηκε. Διαμαρτυρία ήταν για φάουλ από τον πάγκο του Θεσσαλονίκης, για φάουλ που έκανε ο Φορίδης, λένε ξανά συγκρατούν την μπάλα. Θεσσαλονίκης. Ο Άλεξ τροφοδοτεί τον έτειρο ψηλό σπανό. Δεν
πέντε το καλάθι, 84-80. Έχα να τζεις. Τι handful παιχνίδι πραγματικά. Στα 16 δευτερόλεπτα. Στον Τίλις. Είναι μέσα στη γωνία σου για τρεις από την άλλη γωνία από την οποία πήρε προηγουμένως το τρίποντο για να δεις. Τηνικό rebound και πήρε μέσα το καλάθι. 84-82. Έχεις δει time out ο Καραγιώρης σε πρώτη χέρια. 84-82. Είμαστε εντός. Μέσα ο Μαρκόπουλος θα περάσει εντός. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν είναι σημαντικός ο τραυματισμός του. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα γι' αυτό. Έχεις θα γυρίσει μετά από πέφτει χωρίς απλό το καλάθι, αλλά γύρισε τώρα τον Γερόπουλο, 86-82. Time out είναι γεγονός για τους Legends, επιτρέφουμε σε πολύ λίγο 4:29 πλέον για την λήξη της τέταρτης περίοδου, μείνετε μαζί μας. Έχουμε επιστρέψει λοιπόν και μία ακόμα φορά, έπειτα από το time out, κάθεσε ο Καραγιώρης που ζόταν ακόμα, αλλά και όλους θα παίξει μαζί με τον Πρωτογερόπουλο, ανεβαίνουν ψηλά οι δύο παίκτες και το χτύπη το δίδυμο για τους Legends στις pregame συνεντεύξεις. Ο Πρωτογερόπουλος είναι άστοχος όμως σε μαχαινοδήποτε, είχε βρεθεί ελεύθερος. Μαθέντος. Άλεξ πάει μέχρι μέσα, έβαλε πολύ ωραία το χέρι του Καραγιώνης, αλλά δεν κατάφερε να συγκροτήσει το κλέψιμο και ενδεχομένως αν έπαιρνε τον τρίποντο θα ήταν χειρότερη συγκυρία για τους Legends από ότι άπλα έπαιρνε απλώς το δίποντο. Φύριγμα. 33. Αν το έχει βρεθεί στο νούμερο 33. Ρεφ. Ο Γερόπλος είναι τόσο να περάσει τον πάγκο τώρα. Αντίκας. Αντίκας και πάλι. Άρχισε να γυρίσει στα 5 δευτερόλεπτα. Αντίκας για 3 στα 2 είναι άστοχος και βρεθεί ελεύθερος. Και ο Θεμαστός ο οποίος θα πάρει την μπάλα τώρα από το φορείο, δεν θα πάρει το φάουλ. Ξανά ελεύθερος ο Γιάννης. Δεν ήταν πάνω του 89-82. Το βάρος τους είναι 7 για τους Σαλονίκς. Πλέον με την πλάτη στον τοίχο. Πολύ σημαντικά για να παρανοήσουν οι Legends. Αργόπλος για 3. Άστοχος την μπάλα που έχει κινήσει. Σπρώξε την μπάλα ο Αλεξανδρίδης εκεί που είναι ο φορείο ο οποίος θα κερδίσει το φάουλ. Στην πρώτη βολή, 89-83. Σπανός. Ράισε, λέει ο Σπανός από τον πάγκο. Αντίκας. Και πάρα πολύ καλή άμυνα απέναντι του και θα κερδίσει το φάουλ. Τώρα έχει χαλατζή. Τέταρτο του για χαλατζή. Το playmaking των Legends είναι ατρίσκο. Ενώ περνάει ο γορμός στον πάγκο. Είναι ο Πατήκας εντός, θα παίξει με τον αδερφό του. Αδέρφια γιατροί, δύο αδέρφια πατήκες, αδέρφια τέτοιοι. Η ομάδα των αδερφών, η Ζανονίξ. Στην πρώτη γιόρος Πατήκας, 90-84. Συν των άλλων έχουν δύο ακόμα φάουλ να δώσουν οι Ζανονίξ. Αδέρφια Πατήκας, έστοχος. Επίσης στην υπολή, 91-84. Κόμπλος. Είναι και έτσι ο Χαλατζή. Έχασε τον Εφορίδη, ο οποίος στέγει με τελή με τα μπλό έφτωγος. 91-86. Μας, διαφορά στο συν 5 για τους Σαλονίκς, έχουν την κατοχή. Τίποτα δεν έχει τελειώσει. Υπέροχη! Υπέροχη κίνηση από τον Θωμά Τέτσο. Πίσω απελευθερώθηκε μόνο ο ίδιος ξέρει πώς. Και Χαλατζής ξεγλίστρηση στην ρακέτα της αντίπαλης άμυνας. Γαλατζής έχει μέσα στους στέγητες στον αέρα. Πολύ δύσκολη προσπάθεια με την κόρη πάντα από τον Άλεξ. 2 για την 8 πλέον.
πλέον για την Ιξή. Λάθος πάσα όμως! Η Σπαλίγας δεν συγκρατεί και βγει πιο μπροστά. Παρασυρώμενη από τους αλλεπάλληλους πόντους ενδεχομένως της Σαλονίκης. Από τον ρυθμό που επικρατεί, που έχουν επικρατήσει με αυτό το ρυθμό οι ίδιοι βέβαια. Αργόπουλος και βάλει πλάτη στην πρώτη φάση ο Καραγιώρης στον Άλεξ. Πρέπει να πάρει την μπάλα. Έχει χάσει. Στην Βαντίκα έκανε μια προσποίηση. Άστοχος που παίρνει τον Άλεξ ο Καραγιώρης τελικά. Πήρε την μπάλα και την προσπάθεια παίρνει από αυτόν. Γιώργος Βαντίκας. Μας στην γωνία Σπανός σε έξτρα πάσα. Τριγωνάκι τώρα που έχει βγει. Κόπηκε! Ο Γιώργος Βαντίκας από το χωρίδι. Σπανός. Βασέτος, 2 λεπτά ακόμα, σούτια 3. Πάρα πολύ σημαντικό, ανέμενε θέτει τη διαφορά στους 10. Τη διαφορά στις 7 τώρα. Προϋποθέσεις ευνοδιασμού παρά το γεγονός ότι έχουν περάσει η Σαλονίκη στην άλλη πλευρά. Βήματα στην χειριστή των Legends. Πολύ πολύ κρίμα. Κάτι μάτι που έχει ζητήσει ο Καρδιώνης. Άχυρο τελικά από τους Legends. Μόλις δεν θέλω να το σπαταλήσω, να το πάρω. Μάλλον τώρα, δεν το ξέρουμε αυτό που σπαταλούσανε. Μη σπαντικάς. Στα 14 δευτερόλεπτα. Τίγας Καλαντζής παίζει πάνω του, έχει εξαρτωθεί με 4 φάουλ. Άλεξ, εδώ μέσα στο μάθος έτος στέγεται και εκτελεί. Μπήκε! 95-86! 1-30 και κηρύξει πλέον πάρα πολύ κοντά στο εισιτήριο στην πρόκριση στο μεγάλο τελικό της Buster Club καλοκαιριού της Σαλονίκης. Καναντζής, έβαζε τον Καραγιώρη ο οποίος με το ένα χέρι πειραμβάνει το καλαθί, 95-88, στο 1-7 οι Legends έχουν γίνει μεγαλύτερες από το πέσεις στο μπάσκετ και... πατήσει την γραμμή ο Καραγιώρης. Το μαρκάρισμα. Γιατί έχω δει πάλι ο παράσχο ο οποίο δράχτηκε ω coach. Και το κλέφιμο για να δείτε τώρα πιέζει όπω είναι λογικό και όλα τα μήκη και πλάτη του γηπέδου Legends. Είμαστε έτσι σκαστή πάσα ασφαλώ. Ωραία, πάσα και πάλι από διοργανώσει και άντρα από Legends και καλάθι. Τον Άλεξ. 97-88 η διαφορά του είναι 9-1 και 11 για την ήξη τη τέταρτη περίοδου. Δύο ακόμα φάουλ έχουν να δώσουν τη Σαλονίκη. Ακόμα, Σαλονίκης, καυτή πάσα στον Καραγιώρη, ο οποίος έκανε πολλαπλές προσποιήσεις. Πραγματικά πολλαπλές, είναι άστοχος. Παρακόπλος είχε βρεθεί ελεύθερος, δεν πήρε. Ένας Σπανός μέχρι μέσα, άστοχος, υπέρνησε την δυτικό rebound και με τη μία άστοχος. Και ο Σπαντίκας. Τώρα, μόνο μακρινά σου θα μπορούσε να σώσουν τους Legends, ο Διατρής είναι άστοχος ο Τιχαναντζής. Δυτικό rebound από τον Μαρκόπλο και καλάθι από τον Φορίδη, 97-90, 93 δευτερόλεπτα. Είναι σημαντικά. Σπανός για το φάουλ και το έκανε ο Μπίσκας. Θα πούμε στην γραμμή των, στην ρουλέτα των ελευθερών βολών, όπως είναι. Μουσικό από πλευρά στο Legends για να σταματήσω τον χρόνο, ενώ ετοιμάζεται να περάσει ο Κυμαψόγλου. Να πούμε και τώρα. Αυτό το πράγμα περνάει εντός. Θες του Σάκη Τέντσο. Άστοχος στην πρώτη βολή ο Σπανός. Καλό νέο για τους Legends. Άστοχος στη δεύτερη. Ακόμα ένα καλό νέο για τους Legends. Και Χαναντζής. Και τον Καραγιώνα που έχει ήταν μικρό rebound. Χαναντζής. Μόνο λίγο ψάτης από το πλευρό των Legends. Και καλάθι. Σκαστή πάσα από τον Χαναντζής τον Καραγιώνα. 30,2 για 5 πόντους. Οκ. Φαίνεται πολύ πιο manageable τώρα η διαφορά. Με time out 97-92, πάρα πολύ ψηλό σκορ. Επιστρέφω σε πολύ λίγο, μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν έπειτα από το time out που κάλεσαν οι Σαλονίκς. 30,2 για τη λήξη. Πρέπει να διαχειριστούν μια διαφορά 5 υπέρ τους πόντων. Οι Νίκς που έχουν την επαναφορά τώρα με τον Άλεξ. Τρεις παίκτες για να πιέσετε στην άμεση επαφή. Παίκτη έπειτα από την επαναφορά, φάουλ
Φόρηκε στο σφαλό. Δυσκομένως να τον έχουν στοχοποιήσει, λέτε, καθώς έχασε τις δύο προηγούμενες στο σφαλός. Έστοχος στην πρώτη αυτή του ζευγαριού. 98-92. Χωρί μπάουν του Γιώργου, ό,τι χειρότερο σε αυτή τη φάση για τους Legends. 20 δευτερόλεπτο φάουλ του πάρει από το Φορίδη στον Άλεξ. Άλεξ τις βολές. 19,8. Έστοχος στην πρώτη, 99-92. Στον στις δεύτερη αγγίζουν, σπάνε το φράγμα των 100 πόντων του τριψήφιου Θεσσαλονίκης. Για Χαλατζής. Δεν θέλω να κάνω φαουλή. Θεσσαλονίκης σουτιά 3 για Χαλατζής. Έστοχος! 195. Πολύ μακριά φάουλ τώρα πρέπει να γίνει. Θα το κάνει ο Καραγιαούρης. Πραγματικά. Απλό, δεν νομίζω να τίθεται θέμα διαθετικού. Άμα μπει δεύτερη time out, λέει ο Καρδιόλης, το ένα που έχουν είναι διαθέσιμο οι Legends, το ίδιο επιτελώνει και ο Ψάντης. Θα σκάψει στην δουλειά της εξέδρας. Άστοχος στην πρώτη ο Γιώργος Σωτήγας. Και το time out που είχε προναγγελθεί θα πάρει τώρα 14 δευτερόλεπτα, επιστρέφουμε σε πολύ λίγο, μείνετε μαζί μας. Έχουμε επιστρέψει λοιπόν για μία ακόμα φορά έπειτα από το time out που κάλεσαν οι Legends, το τελευταίο μάλιστα που είχαν διαθέσιμο. Έχουμε την κατοχή Μαρκόπουλος στην επαναφορά. Μία ακόμα φάω να δώσουμε, έχουμε η Θεσσαλονίκη. Μαρκόπουλος, κάποιος πρέπει να βγει, κάποιος πρέπει να σουτάρει. Βγάλει πάσα. Κανένας δεν ακουμπάει, πάνω θα περάσει εκτός και είναι για τους Θεσσαλονίκης. Μπάλα θα... Τι έγινε τώρα? Από εκεί πέρα τελικά η μπάλα, ναι, πάνω για τους Θεσσαλονίκης. Πάλι και πάλι από τον Φορίδη, τρίτος στις τελευταίες φάσεις. Πέμπτο, το πρώτο παίξι που αποβάλλεται. Ο Πατήκας στην γραμμή των δευτερών βολών. Άστοχος στην πρώτη. Έστοχος στη δεύτερη, 102-95, στους 7 Θεσσαλονίκης. Κόμπλος, 9 δευτερόλεπτα, χωρίς φάουλ. Πράγματι θα γίνει τώρα το φάουλ από τον Παρό. Παρακόπλος είναι ακόμα παραφορά. Καλή φάση που θα πάει στο σφαλό τώρα. Μην κάνεις επίθεση του, λέει ο Άλεξ. Αυτό μου αφήσει την μπάλα στο παρκέ. Τελικό σκορ 102-95. Παίρνει τη νίκη και μαζί την πρόκριση στο μεγάλο τελικό της Master Salonix. Ένα πάρα πολύ απολαυστικό παιχνίδι. Το μαρτυρά εντός εισαγωγικών και το σκορ. Πάρα πολύ συνύπαρξη και ποιότητα και από τις δύο ομάδες. Ένα ακόμα Final Four. Είναι από δίδυ καρπούς για τους Legends Salonix. Δεν είχαν φανεί όσο καλά ήθελαν στο σημερινό. Είναι εδώ πέρα, φωνάζουν βροντερά δυνατά, παρόντες μάλλον, στο καλοκαιρινό. Και πάλι στη Master, κάπου εδώ πέρα, τελειώνει και η συγκεκριμένη μετάδοση. Πρώτη τελευταία, μαζί με τον τελικό, ο οποίος διεξάγεται αυτή τη στιγμή για την σεζόν. Κάπου εδώ πέρα. Σας αποχαιρετούμε και εμείς από όλους που συνεργάστηκαν για όλη αυτή την χρονιά πια. Ευχές για όμορφη συνέχεια, να απολαύσετε το υπόλοιπο του καλοκαιριού. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας!